Καλησπέρα. Λοιπόν, σήμερα θα σας μιλήσω για το παιχνίδι Χανάφουντα, οι κάρτες των λουλουδιών ή αλλιώς λουλουδοκάρτες. Βασικά αυτό είναι η παρουσίαση που έκανα και στο Japan Festival 2026. Επί της ουσίας θα μιλήσουμε λίγο για την ιστορία της Χανάφουντα, πώς έφτασε μέχρι το σήμερα. Και καταρχήν πρέπει να πούμε για τις ίδιες τις κάρτες. Λοιπόν, είναι 48 κάρτες και ανά 4 κάρτες αντιπροσωπεύουν ένα μήνα του χρόνου, από τον Γενάρη μέχρι και τον Δεκέμβρη. Και υπάρχει κάτι χαρακτηριστικό, ένα φυτό, δέντρο, λουλούδι, αλλά και επίσης κάποια ζωάκια και κάποια άλλα στοιχεία τα οποία έχουν να κάνουν με την παράδοση, με τον πολιτισμό της Ιαπωνίας. Αρχικά ο Ιανουάριος. Εδώ έχουμε το γερανό, ένα ζωάκι πολύ σημαντικό, το οποίο το συναντάμε και στα οριγκάμι πάρα πολύ, είναι όμως πολύ χαρακτηριστικό για την Ιαπωνία. Στη δεύτερη κάρτα αυτού του μήνα βλέπουμε ένα τάνζακου, μια λωρίδα, στην οποία κάτι γράφει επάνω. Γράφει Ακάγιο Ρώση. Κάποιοι μπορεί να νομίζουν ότι γράφει Ανόγιο Ρώση, αλλά η αλήθεια είναι ότι είναι ένα κάνα το οποίο έχει καταργηθεί και διαβαζόταν κα. Και έχω διαβάσει 2 εκδοχές για το τι μπορεί να σημαίνει. Ή Ακάι Γιοροσί, το κόκκινο είναι καλό, είτε Ακυρακανή Γιοροσί, δηλαδή προφανές καλό. Το δεύτερο μήνα, στο Φεβρουάριο, έχουμε την ανθισμένη δαμασκηνιά. Και το πρώτο είναι το Αϊδόνι. Στη δεύτερη κάρτα έχουμε πάλι το τάνζακου που γράφει Ακαγιορόση. Τον τρίτο μήνα, το Μάρτιο, φυσικά μετά την ανθισμένη δαμασκηνιά, έχουμε και την ανθισμένη κερασιά. Στην πρώτη κάρτα έχουμε την κουρτίνα με θέα την ανθισμένη κερασιά. Στη δεύτερη γράφει Μιγιώσινο αυτή τη φορά. Σε αυτό το τάνζακου λοιπόν γράφει Μιγιώσινο, που σημαίνει το όμορφο Γιώσινο, και είναι μια περιοχή κοντά στην Άρα. Τον Απρίλιο έχουμε τον Κούκο και τη γλυσίνα, αυτό το κρεμαστό φυτό. Στη λωρίδα τάνζακου εδώ δεν γράφει κάτι. Τον Μάιο έχουμε την Ήρις και στην πρώτη κάρτα είναι η γέφυρα των 8 σανίδων Γιατσούχαση. Και προέρχεται από μια σκηνή του Ισέ Μονογκάταρη, ένα έργο ποιημάτων και πεζών από την εποχή Χέιαν. Και είναι μια γέφυρα που πάει zigzag ανάμεσα στις ήριδες. Και εδώ στη δεύτερη κάρτα πάλι στο τάνζακου δεν γράφει κάτι. Εδώ βλέπουμε μια εικόνα όπου δείχνει αυτή τη γέφυρα με τις 8 σανίδες, το πώς πάει zigzag ανάμεσα σε αυτά τα φυτά. Τον Ιούνιο έχουμε τις πεταλούδες και στη δεύτερη κάρτα ένα μοβ, μια μπλε λωρίδα, μια μοβ λωρίδα, συγγνώμη. Το λουλούδι αυτό ήρθε σχετικά αργά στην Ιαπωνία, μετά τον 8ο αιώνα, και ήταν τολμηρό. Συμβολίζει και την τόλμη το ίδιο αυτό το λουλούδι. Ήταν τολμηρό που μπήκε στην Χανάφουντα, αλλά είναι αρκετά σημαντικό για το παιχνίδι αυτό. Ο Ιούλιος έχει τη λεσπεδέζα και στην πρώτη κάρτα τον αγριόχυρο. Ο Αύγουστος φυσικά το αυγουστιάτικο φεγγάρι και το φυτό εδώ είναι ο μίσχανθος. Στη δεύτερη κάρτα έχουμε τις χήνες. Εδώ να αναφέρω πως υπάρχει ένας χαρακτήρας από ένα άνιμε, από το Demon Slayer, όπου φοράει ένα σκουλαρίκι το οποίο μοιάζει με αυτή την κάρτα την πρώτη, με το αυγουστιάτικο φεγγάρι, αλλά δεν είναι ακριβώς. Είναι επί της ουσίας ένας συνδυασμός. Συνδυάζει το αυγουστιάτικο φεγγάρι της Χανάφουντα με την ιαπωνική σημαία και τον κόκκινο ήλιο. Το Σεπτέμβριο έχουμε το χρυσάνθεμο. Στην πρώτη κάρτα έχουμε την κούπα με σακέ και τη δεύτερη κάρτα είναι ένα μοβ τάνζακου. Πάνω στην κούπα γράφει ένα κάντζι, το οποίο διαβάζεται κοτόμπουκι και σημαίνει μακροζωία.
Είναι λίγο περίεργο ότι από τη μία έχουμε ένα κάντζι που σημαίνει μακροζωία, αλλά το ίδιο το φυτό στην Ιαπωνία θεωρείται πένθυμο και το δίνουν στις κηδείες. Ίσως απλά θέλει να δείξει αυτή την αντίθεση και να είναι η ευχή η μακροζωία. Τον Οκτώβριο τώρα έχουμε το σφεντάμι, αλλά γενικά το θέμα είναι τα φθινοπορεινά φύλλα, τα χρώματα αυτά τα φθινοπορεινά. Και στην πρώτη κάρτα έχουμε το ελάφι, το οποίο κοιτάζει προς τα πίσω, σαν να προσπαθεί να αποφύγει κάποιον. Και βγαίνει από αυτό η λέξη, η έκφραση σικάτο, αγνοώ κάποιον στα ιαπωνικά, και είναι από τη λέξη σικά που είναι το ελάφι και το ο που σημαίνει 10. Γιατί η κάρτα αυτή έχει αξία 10 πόντους στο παιχνίδι. Τώρα τον Νοέμβριο έχουμε την Ιτιά. Στην πρώτη κάρτα έχουμε τον Όνονο Μιτσίκαζε, τον οποίο τον ονομάζουμε και Ρέινμαν. Στη δεύτερη κάρτα το Χελιδόνι. Και η τελευταία κάρτα που είναι αρκετά διαφορετική είναι η Αστραπή. Και πολλές φορές το ονομάζουμε και Ονί. Σε κάποια παιχνίδια που έχουν διαφορετικούς κανόνες χρησιμοποιείται ως special κάρτα. Εδώ η βάση είναι ότι ο βάτραχος που βλέπουμε είναι που τον είδε ο Όνονο Μιτσίκαζε, ο οποίος προσπαθούσε να πάρει μια προαγωγή και δεν τα κατάφερνε εύκολα. Και ο βάτραχος προσπαθούσε να ανέβει στα φύλλα μιας ιτιάς, στα κλαδιά μιας ιτιάς. Προσπάθησε 7 φορές, αλλά τα κατάφερε στην 8η. Και αυτό ήταν που λέμε πέσε 7 φορές, αλλά σήκω 8. Δηλαδή μην παρατάς τις προσπάθειές σου και τα όνειρά σου. Η τελευταία κάρτα μερικές φορές είναι έτσι. Δείχνει τον Ράιτζιν, τον Θεό του Σίντο, ο οποίος κάνει έτσι κάτω να πιάσει ένα τύμπανο το οποίο έχει πέσει και έχει κάνει τη βροντή. Τον Δεκέμβριο τώρα έχουμε την Παυλώνια και στην πρώτη κάρτα είναι ο Φίνικας. Αν έχετε παρατηρήσει στο site της Ιαπωνικής Πρεσβείας στην Ελλάδα, έχουν βάλει λόγο που έχει αυτά τα φύλλα της Παυλώνιας. Στη δεύτερη κάρτα αυτό που γράφει είναι Nintendo. Εδώ σε αυτές τις κάρτες αυτό το μήνα συνηθίζεται γενικά να γράφουν οι κατασκευαστές το όνομά τους και να τυπώνουν το λογότυπό τους. Στην τελευταία κάρτα που είναι με το κίτρινο, για παράδειγμα, είναι ο κύκλος και μέσα γράφει Φουκού τύχη. Αυτό είναι το λογότυπο της Nintendo, Μαρούφουκου. Επίσης από το ξύλο αυτού της Παυλώνιας, που είναι ελαφρύ και αρκετά γερό, φτιάχνουν τις θήκες, τα κουτιά για τα σετάκια της Χανάφουντα. Λοιπόν, πώς παίζουμε? Πολύ απλά, γιατί υπάρχουν δεκάδες παιχνίδια, δεκάδες παραλλαγές, αλλά το πιο δημοφιλές είναι το Koi Koi και Χαναγουάσε το Μουσί. Η μηχανική είναι απλή και είναι για τα περισσότερα παιχνίδια. Ότι μοιράζουμε τις κάρτες. Αν είναι 2 παίχτες είναι 8 κάρτες ο καθένας και 8 ανοιχτές κάρτο. Αν είναι 3 παίχτες θα είναι διαφορετικό το μοίρασμα. Αλλά ας πάμε με το Koi Koi. 8 κάρτες ο καθένας και 8 ανοιχτές κάτω. Και οι υπόλοιπες κλειστές. Κοιτάζει ο πρώτος που θα παίξει, εάν έστω μία από αυτές που έχει στα χέρια ταιριάζει με μία από τον ίδιο μήνα, είναι δηλαδή από τον ίδιο μήνα, και μπορεί αυτή να την πάρει. Μετά ανοίγει άλλη μία από τις κλειστές και κοιτάζει με τον ίδιο τρόπο, αν ταιριάζει την παίρνει. Και μετά πάει ο αντίπαλος και παίζουν ένα λάξ. Μέχρι στο Koi Koi, μέχρι να κάνει πρώτος κάποιος ένα συνδυασμό με τον οποίο επιτρέπει να νικήσει. Σε άλλα παιχνίδια μπορεί απλά να εξαντληθούν οι κάρτες και στο τέλος να μετράς έναν τους πόντους για να δεις ποιος είναι ο νικητής. Λοιπόν, πώς φτάσαμε όμως μέχρι αυτό το παιχνίδι και μέχρι αυτές τις κάρτες? Πολύ παλιά, περίοδο Heian,
στην πιο ψηλή κοινωνία φυσικά, γιατί απαιτούσε πολύ προετοιμασία και μεγάλη διαδικασία. Υπήρχαν τα μόνο αγουάσε, κάποια παιχνίδια σαν διαγωνισμοί, στα οποία δύο ομάδες έφτιαχναν, έκαναν κάποιες κατασκευές πιθανά, μπορεί να έκαναν ένα πίνακα, μπορεί να έκαναν ποίηματα. Όλα αυτά ήταν πολύ σημαντικά και έπαιρνε πάρα πολύ χρόνο, και στο τέλος κάποιοι κριτές αποφάσιζαν το ποιος έχει κερδίσει. Μπορεί να έπαιρναν και 24 ώρες όλα αυτά τα παιχνίδια, είχε πολύ έτσι, διαδικασία για να γίνουν. Και σε αυτές τις εικόνες, όπως και στην προηγούμενη, αλλά και σε αυτή την εικόνα, απεικονίζονται αυτά τα μόνο αγουάσε. Αργότερα όμως υπήρξαν κάποια παιχνίδια που ήταν υπερέμονια λογική, δηλαδή μπορεί να είχαν ποίηματα πάλι, μπορεί να είχαν κάποιες ζωγραφιές και έπρεπε να ήταν σαν διαγωνισμός ποιος θα κάνει κάτι καλύτερο, αλλά υπήρχαν και κάποια παιχνίδια που ήταν απλά έπρεπε να μαζεύεις. Κάποιος θα παίρνει περισσότερα και θα κερδίσει. Αυτά ήταν τα Kai Awase ή Kai Oi. Και ήταν κοχύλια, τα οποία στο εσωτερικό ήταν βαμμένα, ή μπορεί να είχαν γραμμένα κάποια ποίηματα, ή μπορεί επίσης να είχαν με τα φυσικά χρώματα, με τα φυσικά νερά αυτά που κάνει, τα σχέδια πάνω στο κοχύλι, και έπρεπε να βρεις κάποιο που να ταιριάζει ή να κουμπώνει, ξέρω εγώ, ή να έχει για παράδειγμα ένα ποίημα το οποίο ξεκινάει στο ένα και το δεύτερο μισό να είναι στο άλλο. Και αυτές οι δύο εικόνες που βλέπουμε, και η προηγούμενη και αυτή, δείχνουν αυτό το παιχνίδι, το οποίο εδώ δείχνει να τα κρατάνε σε ένα κύκλο κάτω, μπορεί να μην είναι απαραίτητο αυτό, και να σηκώνουν ένα-ένα και να ψάχνουν να βρουν ποιο ταιριάζει. Παράδειγμα επίσης είναι αυτό εδώ, ήταν πολύ συνηθισμένο να είχε κάποια σκηνή, για παράδειγμα από το Genji Monogatari, να ξέρουν δηλαδή ποιες είναι οι σκηνές που είναι από αυτό το έργο και να λένε ότι αυτή η σκηνή είναι από αυτό το έργο και το άλλο κοχύλι είναι από αυτή τη σκηνή, άρα αυτά τα παίρνω. Άλλο ένα παράδειγμα από Kai Awase. Και τώρα πάμε μετά. Είχε περάσει γύρω στα 1500 εκείνο τον αιώνα, δηλαδή τον 16ο αιώνα. Φτάνουν στην Ιαπωνία οι Πορτογάλοι και φέρνουν μαζί τους τα τραπουλόχαρτα, και εδώ αλλάζουν τα πάντα, γιατί πλέον αυτά με τα κοχύλια μεταφέρονται στις κάρτες και είναι πιο εύκολο και μπορεί να παίξει και οποιοδήποτε, αρκεί να έχουν ζωγραφιστεί, να έχουν φτιαχτεί οι κάρτες. Αυτά ήταν τα Hana Awase, στα οποία υπήρχαν πάρα πολλές κάρτες όμως στο παιχνίδι και δεν είχε τη λογική που είπαμε πριν. Ήταν αρκετά διαφορετικό. Οι Πορτογάλοι όμως έφεραν μαζί τους τα τραπουλόχαρτα, τα οποία έχουν το στοιχείο του τζόγου. Και υπήρχαν λοιπόν κάρτες που φτιάχνηκαν στην Ιαπωνία με βάση τις κάρτες των Πορτογάλων, τα οποία όμως είχαν ακριβώς την ίδια λογική, με νούμερα και με στο στοιχείο του τζόγου. Παράλληλα υπάρχει και αυτό εδώ, το Hana Awase. Και όταν φτάνουμε στο 17ο αιώνα, αρχίζει και υπάρχει απαγόρευση των παιχνιδιών, γενικά των τραπουλόχαρτων και κυρίως των ξενόφερτων, οπότε κάπως έπρεπε να το καλύψουν και να σκεφτούν έναν τρόπο να συνεχίσουν τον τζόγο μέσω των καρτών. Και υπήρξε η συσχέτιση. Αυτό που κάνανε ήταν ότι συσχετίσαν τους 12 μήνες με 12 νούμερα. Έτσι μπορούσαν να ισχυρίζονται ότι έχουν οι κάρτες τους είναι απλά λουλουδάκια, δεν είναι κάτι περίεργο, το οποίο φυσικά δεν πέρασε, εντάξει, δεν είναι χαζί. Από αυτό λοιπόν το Hana Awase με τις κάρτες που είδαμε πριν, ένα κομμάτι είναι που τελικά θα διαμορφώσει τη Χανάφουντα. Και όπως βλέπουμε και αυτό εδώ, που είναι πολύ παλιές κάρτες, τα βασικά στοιχεία υπάρχουν. Σχεδόν τα ίδια είναι.
Οπότε με βάση αυτό θα διαμορφωθεί τελικά η Χανάφουντα. Δεν είναι τυχαίο ότι την ίδια περίοδο που, ή δεν ξέρω, μπορεί να είναι και τυχαίο, νομίζω ότι δεν είναι τυχαίο, την ίδια περίοδο που διαμορφώνεται η Χανάφουντα, αναπτύσσεται και η Γιακούζα, η μαφία στην Ιαπωνία. Και έψαχναν να βρουν και διάφορους τρόπους να ξεπεράσουν την απαγόρευση για να παίζουν τα παιχνίδια. Εδώ βλέπουμε πάλι τα Τάντζακου. Λοιπόν, αυτό ήθελα να αναφερθώ λίγο και σε αυτό. Αυτό εδώ είναι το Χιακούνι Νισού Καρότα. Επί της ουσίας είναι η εξέλιξη του Κάιαουας, αυτό με τα κοχύλια, το οποίο μπορεί στο ένα να έχει ένα ποίημα το μισό και το άλλο να έχει το δεύτερο μισό, το οποίο έγινε σε κάρτες. Αυτές οι κάρτες λοιπόν στην Ιαπωνία του τότε θεωρούνταν ότι δεν ήταν απαγορευμένο, γιατί είχε εκπαιδευτικό χαρακτήρα και ήταν καλό για την κοινωνία της Ιαπωνίας. Έτσι σκέφτηκαν και πονηρά αυτοί που θέλουν να παίξουν τζόγο να τα συνδυάσουμε και να βάλουμε λοιπόν στη Χανάφουντα και εμείς ποίηματα και να ισχυριστούμε ότι εμείς κάνουμε κάτι αθώο. Είναι εκπαιδευτικό το παιχνίδι μας. Αυτό το βλέπουμε σε αυτό το set για παράδειγμα, όπου βλέπετε σε κάποιες κάρτες να έχουν ποίηματάκια πάνω. Προφανώς οι αρχές δεν είναι χάζοι για να το αποδεχτούν. Ξέρουν ότι ήταν για τζόγο. Αλλά η βάση υπάρχει πλέον. Αυτές οι κάρτες που βλέπουμε εδώ είναι από παιχνίδι που έχει άμεση σχέση με αυτά που φέρανε οι Πορτογάλοι. Καθαρά παιχνίδι τζόγου, βλέπουμε για αριθμούς επάνω και εδώ και τους γράφει στα ιαπωνικά, αλλά έχει και τα σχήματα τα οποία μπορείς να ξεχωρίσεις, ότι το κάτω-κάτω για παράδειγμα είναι το 3. Και από αυτό το παιχνίδι, το οποίο είναι καμπούφουντα, υπάρχει ένα παιχνίδι που παίζουν το Oichokabu, από το οποίο προέρχεται η έκφραση Γιακούζα, που είναι ο χειρότερος συνδυασμός που μπορείς να έχεις σε αυτό το παιχνίδι, το 8-9-3. Και το 8-9-3 μπορούσε και να διαβαστεί και σαν Γιακούζα. Και έτσι προέκυψε αυτός ο χαρακτηρισμός. Λοιπόν, εδώ τώρα έχουμε τη Χανάφουντα να μπαίνει στην τελική της μορφή. Αυτό είναι από την Meiji περίοδο. Η Meiji περίοδο και μετά άρεται η απαγόρευση και μπορούν ελεύθερα να πουλήσουν Χανάφουντα. Βλέπουμε ότι είναι σχεδόν όπως και τα σημερινά. Διαφορετικό σχέδιο βέβαια, πολύ πιο όμορφα φτιαγμένα, χειροποίητα. Και αυτό εδώ είναι πάλι ένα set της Meiji περίοδου, το οποίο είχε ζητήσει ο πρώτος πρωθυπουργός της Ιαπωνίας και αυτός που έγραψε το πρώτο σύνταγμα, Ιτό Χιρόμπουμι, ο οποίος ζήτησε από τον Οίσι Ταγκούντο, ένας παλιός κατασκευαστής, ο οποίος θεωρείται σήμερα ο παλιότερος κατασκευαστής Χανάφουντα, ο οποίος λειτουργούσε ήδη και μέσα στην απαγόρευση, αν και δεν μπορώ να το αποδείξει, γιατί απλά λειτουργούσε σε ένα κατάστημα βιτρίνα και λόγω της απαγόρευσης δεν μπορεί να έχει πραγματικά στοιχεία. Και βλέπουμε ότι αυτό το set εδώ έχει μια διαφορετική τεχνοτροπία, ζήτησε να γίνει σε τεχνοτροπία Νιχόγκα, και ο Οίσι Ταγκούντο είχε δύο set, ένα που είχε δωρήσει στον Ιτό Χιρόμπουμι και είχε κρατήσει και ένα δεύτερο set. Από αυτό το δεύτερο set λοιπόν έχει κάνει μια επανέκδοση πριν από 10 χρόνια και την οποία μπορείτε να αγοράσετε κι εσείς. Είναι πολύ όμορφο set. Λοιπόν, μετά το 1885 έχει αρθεί η απαγόρευση και βγαίνουν διάφοροι για να αρχίσουν να πουλάνε Χανάφουντα. Ένας από αυτούς είναι και ο Μάιντα Κίχεϊ, ο οποίος έφυγε από την Όσακα και πήγε στο Τόκιο για να ανοίξει ένα μαγαζί. Δεν ήταν εύκολο όμως. Δηλαδή, ναι, μπορεί να έχει αρθεί η απαγόρευση, αλλά υπήρχε ακόμα η συσχέτιση των καρτών με τη Γιακούζα, με τη μαφία. Και δεν τον αφήνανε να κάνει το μαγαζί του. Σκέφτηκε κάτι πολύ πονηρό. Αντί λοιπόν να πάει άμεσα να πει όχι,
θέλω να ανοίξω το μαγαζί μου, γιατί είναι νόμιμο, πήγε μάλλον και μάζεψε υπογραφές με τις οποίες ζητούσε να κλείσουν όσοι πουλάνε χανάφουντα. Γιατί να το κάνει αυτό άραγε? Πήγε λοιπόν, μάζεψε τις υπογραφές και όταν οι αρχές εξέτασαν το αίτημά του και είπαν, μα κύριε, η χανάφουντα σύμφωνα με τον νόμο είναι νόμιμη. Έτσι λοιπόν αυτός, οπλισμένος με ένα χαμόγελο, πήγε και άνοιξε το κατάστημά του. Αυτό είναι από το 1886 μια διαφήμιση για το μαγαζί του στη Γκίνζα του Τόκιο. Και ο ίδιος είχε κάνει και κάποια θεατρικά με τα οποία προωθούσε το παιχνίδι αυτό, όπως αυτό εδώ και αυτό εδώ. Λοιπόν, ένας από τους πρώτους κατασκευαστές χανάφουντα ήταν η Nintendo. Η Nintendo το 1889 ξεκίνησε και ήταν το πρώτο παιχνίδι που έφτιαξε. Αυτή είναι μια εικόνα γύρω στο 1900. Αυτό είναι το πρώτο κατάστημα δηλαδή που είχε. Και σήμερα είναι ο κύριος κατασκευαστής χανάφουντα. Έτσι, έχει την κύρια παραγωγή. Μαζική παραγωγή βέβαια. Και έχει μεγάλη διαφορά σε σχέση με άλλους που κάνουν διαφορετική διαδικασία στην παραγωγή. Αυτό εδώ είναι ένα πόστερ από το Nihon Karuta Seizo, το οποίο βλέπουμε ότι τα περισσότερα παιχνίδια είναι κάτι κύκλους, κάτι χ κτλ. Είναι νούμερα, διαβάζονται σαν νούμερα. Είναι άλλου είδους κάρουτα, όχι η χανάφουντα, τα οποία είναι καθαρά τζόγου. Και εδώ της Nintendo επίσης, παλιό πόστερ με όλα τα προϊόντα που είχε, και τα περισσότερα πάλι είναι κάρτες που είναι τζόγου, αλλά υπάρχει βέβαια, έχει και τα βασικά σετ για χανάφουντα ήδη από τότε. Λοιπόν, οι κατασκευαστές σήμερα αυτοί που έχουν μείνει ενεργοί είναι η Nintendo που είπαμε πριν, ο Oishi Tengudo, ο πιο παλιός κατασκευαστής χανάφουντα, Tamura Shogundo και Angel. Παράλειψα να πω ότι η πατρίδα της χανάφουντα είναι το Κιώτο. Οι περισσότεροι κατασκευαστές είχαν τουλάχιστον ή και έχουν ακόμα έδρα το Κιώτο. Αλλά υπάρχουν κατασκευαστές και σε άλλες περιοχές. Αυτά εδώ είναι τα λογότυπά τους που βλέπουμε στην εικόνα. Βλέποντας λοιπόν τυπωμένο το λογότυπο πάνω στις κάρτες, καταλαβαίνεις και ποιος κατασκευαστής είναι. Υπάρχουν βέβαια και κάποιοι σχεδιαστές. Δεν φτιάχνουν οι ίδιοι, αλλά απευθύνονται σε κάποιον κατασκευαστή, του δίνουν το σχέδιο και μπορεί να δούμε στο περιτύλιγμα να γράφει ένα λογότυπο και μέσα στις κάρτες να έχει άλλο. Επίσης έχω δει κάρτες οι οποίες κατασκευάζονταν στην Κορέα. Να πω ότι και κάποιοι κάνουν συνεργασία. Για παράδειγμα μια λέσχη επιτραπέζιων παιχνιδιών στο Τόκιο, το Nakayo Shimura, έκανε συνεργασία με τον Oishi Tengudo και έκανε για παράδειγμα ένα από τα αγαπημένα μου σετ χανάφουντα, όπου έχουν φτιάξει όμορφα σχέδια που τους άρεσαν εκείνοι και τα δώσαν στον Oishi Tengudo και έφτιαξε το σετ. Εδώ βλέπουμε κάποια παραδείγματα πως είναι τα κουτάκια από τα σετ. Αυτά είναι της Nintendo. Διάφορα. Υποθετικά ανάλογα το σετ έχει και διαφορετική ποιότητα. Μικρές διαφορές βέβαια. Για την Nintendo θεωρείται τα σετ με τον Ναπολεόν ότι είναι τα καλύτερα. Αλλά μικρές διαφορές πάντως. Αυτά είναι από τον Oishi Tengudo. Η πολύ μεγάλη κάρτα που είναι κάτω είναι αυτή που λέγαμε του Ito Hirobumi. Πρακτικά λίγο δύσκολο να παιχτεί, αλλά για διακοσμητικά είναι πολύ ωραίο. Και τα υπόλοιπα είναι τα άλλα, μάλλον κάποια από τα σετ τα οποία φτιάχνει. Αυτό με την κόκκινη μουτσούνα, το Kintengu, είναι το βασικό του σετ. Τα πάνω και αριστερά είναι αυτά με τη συνεργασία με την λέσχη παιχνιδιών, το Nakayo Shimura. Αυτές είναι κάρτες
του Tamura Shogundo. Από τις αγαπημένες μου, ο Tamura Shogundo στις καλές του κάρτες, γιατί εντάξει και αυτός κάνει κάποιες πιο βασικές, χρησιμοποιεί πολλά στάδια τα οποία είναι χειροποίητες κάρτες. Και έτσι υπάρχει μια διαδικασία, ένα σκόπος, ένα μεράκι πίσω από αυτό και είναι όντως πολύ καλής ποιότητας κάρτες. Και τα κουτάκια που λέτε, τα ξύλινα είναι από ξύλο παυλώνιας. Εδώ βλέπουμε διάφορα άλλα σετάκια της Angel, Marue, Ryutendo και διάφορα άλλα. Και αυτές είναι τις Nihon Karuta Seizo, πάλι πολύ μεγάλος κατασκευαστής, παλιότερος. Επίσης να πούμε ότι υπάρχουν κάποια σετάκια που φτιάχνουν και είναι από χαρακτήρες game, από anime και διάφορα άλλα. Υπάρχουν πάρα πολλά τέτοια. Συνήθως δεν είναι καλύτερης ποιότητας, είναι χάρτινες κάρτες και είναι πολύ διακοσμητικές. Αλλά και η Nintendo έχει φτιάξει κάποια ειδικά set. Αυτό είναι ας πούμε από το Toho, το παιχνίδι, και αυτές είναι κάρτες που έχει φτιάξει η Nintendo με Mario, με Pikachu, Pokemon γενικά και ένα συνδυασμό Mario και Pokemon. Πολύ περίεργο. Ειδικά τα set της Pokemon και το Mario Pokemon είναι πλέον πολύ ακριβά. Είναι μόνο σε ιδιωτικές συλλογές, όποιος πρόλαβε, και μπορούν να πουληθούν κάποιες χιλιάδες ευρώ. Κάποιες μικρές διαφορές στο σχέδιο των κατασκευαστών. Από πάνω έχουμε την Nintendo και κάτω βλέπουμε το σχέδιο της Musibana. Που είναι, η Musibana είναι από την περιοχή της Όσακα. Δεν έχει 2 μήνες, τον 6ο και τον 7ο. Έχει όλους τους υπόλοιπους και έχει κάποιες διαφορές το ένα με το άλλο. Πιο κάτω είναι η Echigobana, πιο παλιό σχέδιο, το οποίο είναι και αυτό με τα ποιηματάκια που είχε πάνω. Πιο κάτω Kintokibana, πάλι από τον Oishi Tengudo. Πιο κάτω είναι το σχέδιο Nishiki του Tamura Shogundo, με πιο ζωηρά χρώματα, πιο ωραία χρώματα, και εμένα μου αρέσει πάρα πολύ αυτό. Πάνω έχουμε 2 διαφορετικά του Oishi Tengudo με μικρές διαφορές. Στη μέση το τρίτο set είναι του Matsui Tengudo, ο οποίος θεωρείται κορυφαίος. Έχει σταματήσει πριν από το 2011, σταμάτησε την παραγωγή. Ήταν εξ ολοκλήρου στο χέρι, δηλαδή τα set, τα καλά, τα πιο ποιοτικά που έχει κάνει, εξ ολοκλήρου στο χέρι, και πραγματικά θεωρείται κορυφαίος. Πιο κάτω του Tanaka Gyokusuido και κάτω Karuta Seizo, Nihon Karuta Seizo. Δεν πολύ φαίνεται, αλλά μέσα στο φεγγάρι κάτι με κίτρινες γραμμές, είναι αχνοφαίνεται βασικά. Είναι το κουνέλι που είναι στο φεγγάρι και χτυπάει το μούτσι, το οποίο προέρχεται από την Ιαπωνική μυθολογία. Και εδώ βλέπουμε ένα set του Matsui Tengudo, αυτό που είπαμε τις κάνει χειροποίητες, το οποίο έχει παραπάνω μήνα. Έχει 13 μήνες. Και εδώ στον 13ο μήνα έχει τον μπαμπού. Ποιος ο λόγος να υπάρχουν 13 μήνες? Ένας μπορεί να είναι ο λόγος. Η συσχέτιση των τραπουλόχαρτων με τους μήνες, δηλαδή από το 1 ως το 13. Αυτό. Τώρα κατά τα άλλα βέβαια υπάρχουν και με περισσότερα, και 14 και 15 νομίζω έχουν φτιαχτεί. Και αυτές είναι όλες οι κάρτες. Αυτό είναι το Hanafuda. Είναι ένα παιχνίδι που πλέον δεν έχει κάποια σχέση με την μαφία και τον τζόγο, γιατί παίζεται απλά για να πέρασε κάποιος την ώρα του. Συνηθίζεται πολλές φορές να παίζουν την πρωτοχρονιά και είναι απλά για να περάσεις λίγο την ώρα σου. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Τα λέμε. Γεια χαρά.